Λοιπόν, Γιάννη, τι γίνεται στην Ευρώπη για τους χρήστες και τους επενδυτές? Δώσε μας λίγο την ευρωπαϊκή πείρα. Καταρχήν, για να δούμε πού βρισκόμαστε. Στην GeoAxis, εκτός από εκτιμήσεις ακινήτων, κάνουμε κάθε χρόνο ένα παρατηρητήριο για πολλά segment της αγοράς, ένα από τα οποία είναι και για τα logistics. Αυτό είναι το τελευταίο παρατηρητήριο που έχουμε κάνει. Μπορείτε να το βρείτε for free στο site μας. Είναι 10 themes από την πλευρά του χρήστη και μετά θα σας δείξω 8 themes από την πλευρά του investor. Θέλω να σας πω κάποια πράγματα για την πανευρωπαϊκή εικόνα των logistics και να δούμε μαζί ποια από αυτά συμβαίνουν και στην Ελλάδα ή όχι. Αυτή είναι η εικόνα του 2025 και του πρώτου τριμήνου του 2026. Θα σας τα πω στα ελληνικά. Υπάρχει ακόμα αυξημένη ζήτηση και αυτό δείχνει ότι η αγορά όλο το 2025 και το 2026 θα παραμείνει αρκετά ανθεκτική. Αυτό είναι το ένα. Δεύτερον, οι περισσότερες αγορές το 2025 δείξαν πάρα πολύ καλή συμπεριφορά και το 2026 αναμένουμε να πάνε κάποιες ακόμα και καλύτερα, διότι το demand υπερβαίνει αρκετά το supply. Νούμερο 3, οι χώροι που ζητούνται πια από άμυνα και από data centers είναι εκείνοι οι οποίοι θα κάνουν boost στο take-up μέσα στο 2026. Νούμερο 4, η λιανική είτε σε online είτε σε offline και τα 3PLs θα συνεχίσουν να είναι η ραχοκοκαλιά, ήταν για όλο το 2025, θα συνεχίσουν να είναι η ραχοκοκαλιά των logistics τον επόμενο χρόνο. Νούμερο 5, βλέπουμε να υπάρχει ένα uptick στη Νότια Ευρώπη, διότι η Νότια Ευρώπη σε σχέση με την Κεντρική Ευρώπη δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα τόσο πολύ σε σχέση με τα logistics. Η Κεντρική Ευρώπη παραμένει νούμερο 1. Η Νότια Ευρώπη όμως, λόγω του ότι τα λιμάνια της, ο Πειραιάς, η Νάπολη και η Μασσαλία θα παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο στο transportation. Περιμένουμε το 2026 να δείξουν μια πάρα πολύ καλή ζήτηση στα logistics, από πλευράς occupier πάντα. Νούμερο 6, βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμα πολύ μεγάλη ανάγκη στην Δυτική Ευρώπη για κρύα φορτία, για χώρους που έχουν ψήξει. Αυτό ήταν μια τάση η οποία ξεκίνησε πάρα πολύ έντονα μετά τον COVID, διότι υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες ανάγκες σε φαρμακευτικά προϊόντα, αλλά και σε grocery. Νούμερο 7, είδαμε το 2025 και το πρώτο τρίμηνο του 2026 ότι τα specifications των ακινήτων είναι εκείνα τα οποία οδηγούν την ζήτηση. Και όταν λέμε specifications, εννοούμε αποθήκες όχι χαμηλότερες από 12 μέτρα, με αρκετές βιομηχανικές πόρτες, με μεγάλα βάθη στα οικόπεδα, δηλαδή δεν αρκεί η αποθήκη να είναι ψηλή και να έχει πολλές πόρτες, θα πρέπει το οικόπεδο στο οποίο βρίσκεται να έχει μεγάλους χώρους για μεγάλα φορτηγά αφενός, αλλά και για υπαίθρια αποθήκευση αφετέρου. Να υπάρχουν δάπεδα τα οποία να μπορούν να σηκώνουν ψηλά φορτία και επίσης στα specifications να υπάρχουν και εύκολα διαχειρίσιμα ράφια. Αυτά όλα εμείς οι εκτιμητές τα λαμβάνουμε πολύ υπόψη μας όταν κάνουμε την εκτίμηση ενός χώρου logistic. Δεν είναι δηλαδή μόνο το ύψος, είναι και όλα αυτά που σας είπα. Νούμερο 8. Οι χρήστες ζητάνε πια τεχνολογία. Και όταν λέμε τεχνολογία εννοούμε αυτοματισμό, κυρίως στα ράφια όπως σας είπα και στο layout του χώρου, εξηλεκτρισμό κυρίως του στόλου των αυτοκινήτων, αλλά και χώρους ψήξης. Νούμερο 9. Οι χρήστες σε λιγότερο βαθμό ζητάνε ESG. Γιατί το ESG είναι η αλήθεια ότι έρχεται κυρίως από τους ιδιοκτήτες των οικοπαίδων, αλλά και από τους developer. Αν ένας χρήστης
έχει να επιλέξει μεταξύ ενός πολύ καλού location και ενός ακινήτου που έχει καλό rating ESG, θα επιλέξει το location. Και με αυτό κάνω γέφυρα στο 10, το νούμερο 10, εξακολουθούν τα logistics και είναι location, location, location. Φαίνεται λοιπόν ότι η ευρύτερη περιοχή του Παρισιού το 2025 και το πρώτο τρίμηνο του 2026, ευρύτερη περιοχή Παρισιού, η κοιλάδα του Ρουρ με τη Ρινανία, Μόναχο, Βερολίνο, το χρυσό τρίγωνο στο Λονδίνο, δηλαδή Οξφόρδη, Κέμπριτζ, Λονδίνο και η κεντρική Ευρώπη, δείξαν εξαιρετικά αποτελέσματα σε επίπεδο ζήτησης και περιμένουμε και το 2026 σε πανευρωπαϊκό επίπεδο να μην αλλάξουν αυτές τις τάσεις.